Γεια σας παιδιά, JKN here. Σήμερα θα κάνουμε τα πέναλντάκια challenge και ίσως κάνουμε και αγγελάκια challenge, θα δούμε, θα το καταλάβετε σε λίγο. Ας ξεκινήσουμε. 3 σουτ ο καθένας, συνεχόμενα, έτσι. Λοιπόν, πρώτο άκυρο, δεύτερο άκυρο, το τρίτο θα μπει ρε. Άντε ρε. Λοιπόν, σειρά μου. Πάμε, σειρά μου. Έλα ρε. Δεύτερο το έφαγε κατά Ζαπωδιάκης και κύριε. Το είπα, όταν το λέω εγώ συμβαίνει. Και το σταμάτησα άμα το απλά το προσωπικό. Και τρίτο μπαίνει. Δεν θα μπει. Ναι, το βάρας και αυτό. Έλα το κουνάκι να μην το μετρήσω. Κάνε μου ρε. Λοιπόν, αυτό ήταν για τα πέναλτι. Πάμε. Νίκησε ο Νίκος τα πέναλτι, πάμε για τα αγγελάκια challenge τώρα. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8. Έλα, 8. Αφού έκανα έτσι και ακούμπησε εδώ και έφυγε. Ναι, αγγελάκια να σηκώσει την μπάλα, όχι να κουμπάει. Τέλος πάντων. Καλά, έλα, σειρά μου. Πάσες. Όχι. Είναι άκυρο. Τι άκυρο. Πάμε τρας. Όχι το κύριο. Σήκωσε τι. Πάμε. 1, 2, 3, 4.